η μεγάλη παρεξήγηση βέβαια άρχισε με την Βαβαροκρατία, που κατέβηκαν αυτοί οι Γερμανοί και βρήκαν μια χώρα που δεν λειτουργούσε με τίποτε. Δηλαδή φτώχεια, μιζέρια, φρικτή. Και λέγανε δεν μπορείς έναν φτωχό ζητιάνο που σε κολλάει στην Αθήνα τότε, που μιλούσε και αρβανίτικα εδώ που τα λέμε, να τον λες Χελήνε. Δεν είχε καμία σχέση. Και μετά γύρισαν στη Γερμανία και λέγανε εκεί κάτω δεν γίνεται τίποτε. Δεν πρόκειται να σωθεί αυτό το κράτος, ότι οι σημερινοί Έλληνες δεν έχουν πια καμία σχέση με τους αρχαίους Έλληνες. Την εποχή που το βασίλειο της Ελλάδας προσπαθεί να εδραιωθεί, ένας βαβαρός ιστορικός, ο Φαλμεράιερ, αναπτύσσει μια νέα θεωρία, με κίνητρα και απόψεις που στρέφονται κυρίως κατά της μοναρχικής δυναστείας της χώρας του. Στόχος του, να καταρακώσει τον υπέρμετρο φιλελληνισμό των ηγεμόνων της πατρίδας του. Ο Φαλμεράιερ υποστηρίζει ότι φιλετικά οι σύγχρονοι Έλληνες δεν έχουν καμία σχέση με τους αρχαίους. Όπως είναι φυσικό, η θεωρία του προκαλεί μεγάλη αναταραχή στο βασίλειο της Ελλάδας. Όχι τόσο γιατί δεν επιδέχεται το σοβαρό αντίλογο των ιστορικών, όσο γιατί σαμποτάρει την καθιέρωση ενός βολικού μύθου για το καθεστώς του ελληνικού στέμματος και των υπηκόων του. Ο Φαλμεράιερ ως ιστορικός εκνευρίστηκε, φαίνεται, από τη βλάστηση του φιλελληνισμού στη Βαβαρία και βάλθηκε να αποδείξει ότι αυτή η μυθολογία είναι ψευδής. Ο Φαλμεράιερ έφερε πάνω στη σκηνή τις ενδιάμεσες ιστορίες από τη ρωμαϊκή κατάκτηση της αρχαίας Ελλάδας μέχρι από τις σλαβικές εισβολείς του 6ου αιώνα και την άφιξη των Αλβανών πάλι στο Μοριά στο 14ο αιώνα. Άρα σύμφωνα με το Φαλμεράιερ, η αλυσίδα που συνδέει άμεσα την αρχαία Ελλάδα με τη σύγχρονη δεν υπάρχει, έχει σπαστεί όχι μόνο μια φορά, 3 φορές. Δηλαδή ο Φαλμεράιερ είναι ο κατεξοχήν εχθρός των Ελλήνων, ο κατεξοχήν αν θέλει στην Ελλάδα. Η θεωρία του Φαλμεράιερ αμφισβητεί ανοιχτά τη σύνδεση της σύγχρονης με την αρχαία Ελλάδα, τη συνέχεια του ελληνισμού ως έθνους. Αυτή τη στιγμή μπαίνουν στη σκηνή 2 μεγάλες προσωπικότητες της ελληνικής ιστοριογραφίας. Ο βυζαντινολόγος και λαογράφος Σπυρίδων Ζαμπέλιος και ο ιστορικός Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος. Σύμφωνα με τα συγγράμματα των 2 αυτών ανθρώπων, ξεκινώντας μόνο τη δεκαετία του 1850 και μετά, διαμορφώνεται μια συνέχεια του ελληνισμού. Κοιτάξτε, όπως και ο Παπαρηγόπουλος υποστήριξε, δεν υπάρχει ασυνέχεια στην ιστορία. Η ιστορία εκφράζεται με περιοδικές αλλαγές και μεταβάσεις. Υπάρχουν μεταβατικές περίοδοι και περίοδοι στασιμότητας. Με τον τρόπο αυτό, τα ρήγματα που είχε εντοπίσει ο Φαλμεράιερ και στα οποία επέμενε ο Φαλμεράιερ γίνονται ακριβώς η συνδετική κρίκη. Γιατί σύμφωνα με τον Παπαρηγόπουλο και τον Ζαμπέλιο, η ευφυΐα του έθνους ξαναγεννιέται, αλλαγμένη αλλά και όλο η ίδια. Οι διαξυφισμοί των ιστορικών της εποχής δεν αποτελούν μόνο μια θεωρητική άσκηση γύρω από τα ιδεολογικά προβλήματα της ιστορίας. Φανερώνουν και ένα πρακτικό πρόβλημα που το ελληνικό βασίλειο πρέπει να αντιμετωπίσει άμεσα. Την ενσωμάτωση ενός πολύ ετερόκλητου πληθυσμού σε ένα εθνικό σύνολο. Αφορά κυρίως τους κατοίκους αλβανικής καταγωγής, τους λεγόμενους Αρβανίτες, οι οποίοι είχαν συμβάλει καθοριστικά στις στρατιωτικές επιτυχίες του αγώνα.
Οι Αρβανίτες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Τους χριστιανούς Ορθόδοξους Αρβανίτες και στους Αρβανίτες τους μουσουλμάνους, που τους λένε συνήθως Τουρκαλβανούς. Οι Ορθόδοξοι χριστιανοί Αρβανίτες υπήρξαν ηγέτες από τους πολύ σημαντικούς αγωνιστές του 21, παραδείγματος χάρη οι Σουλιώτες. Ανάλογοι Αρβανίτες ικανοί στον πόλεμο ήταν οι Θαλασσινοί. Οι Σπετσιώτες και οι Ιδραίοι ήταν οι αντίστοιχοι των Σουλιώτων στη θάλασσα. Οι άνθρωποι εκείνη την εποχή ήταν πολύγλωσσοι. Ο Μάρκος Μπότσαρης έφτιαξε ένα λεξικό, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον λεξικό της ελληνικής και της αλβανικής γλώσσας. Είναι φανερό ότι ήταν εξίσου επαρκής και στις δύο γλώσσες. Και θα προσέθετε ότι πρέπει να ήξερε και τουρκικά, για να συνεννοείται. Άρα 3 γλώσσες σίγουρα ήξερε. Ο Κολοκοτρώνης επίσης. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για αμιγώς Έλληνες σε μια πολυεθνική αυτοκρατορία, όπως δεν μπορούμε να μιλήσουμε και για αμιγώς Αλβανούς, για αμιγώς Τούρκους. Χαρακτηριστικά ο Παρηγόπουλος μάλιστα αναγκάζεται κάποια στιγμή να μιλήσει για την προσέγγιση Αλβανών και Ελλήνων. Και βρίσκει πολύ φυσικό αυτοί, όντας χριστιανοί Ορθόδοξοι, να είναι ίσως οι πιο εκλεκτοί υποψήφοι για ένταξη μέσα στο ελληνικό έθνος. Μιλάει για τον ιδανικό συνδυασμό του ελληνικού και του αλβανικού στοιχείου, λέγοντας ότι ενώ το ελληνικό στοιχείο έχει τη διανοητική υπεροχή, κάποια εκλέπτυνση πολιτιστική, το αλβανικό στοιχείο φέρνει μέσα στην ελληνική φυλή, όπως λέει, ζωντάνια, ορμητικότητα, γενναιότητα, και αυτή η προσέγγιση των δύο στοιχείων ουσιαστικά καθορίζουν τι είναι η σύγχρονη Ελλάδα. Οι Αρβανίτες ενσωματώθηκαν στο ελληνικό κράτος και έγιναν υπερέλληνες κατά κάποιο τρόπο. Ίσως τον πιο καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία μιας νέας εθνικής ταυτότητας να τον έπαιξε η γλώσσα. Τα ελληνικά δεν ήταν μόνο η γλώσσα της Ορθοδοξίας και του εμπορίου. Ήταν η γλώσσα που είχε μεταφέρει τις ιδέες του διαφωτισμού, της Γαλλικής Επανάστασης και της εθνικής ανεξαρτησίας. Είναι κάτι που αντιλαμβάνεται και ο Καποδίστριας στα πρώτα ηρωικά χρόνια που προσπαθεί να θέσει τα θεμέλια ενός νέου κράτους. Η ίδρυση σχολείων και του πρώτου πανεπιστημίου στην ερημωμένη Ελλάδα της εποχής έχει καθοριστική σημασία. Η ελληνική γλώσσα και η εκπαίδευση είναι οι μόνες που μπορούν να ενώσουν τις κατακερματισμένες κοινότητες της Ελλάδας σε ένα έθνος. Η εκπαίδευση ήταν η αρχή της μεγάλης δύναμης του ελληνικού κράτους. Ο πραγματικός κατακτητής είναι το ελληνικό σχολείο. Τι είναι αυτό που προσδιορίζει το έθνος ενός λαού? Ο πολιτισμός του. Τι είναι ο πολιτισμός? Η γλώσσα. Η γλώσσα και ό,τι φέρει η γλώσσα εν είδη πολιτισμού. Η πόρτα ορθάνυχτη, Έλληνες είναι όσοι μετέχουν τη μετέρα παιδεία του, η Σωκράτη την αντίληψη, είναι μια ορθάνυχτη αντίληψη του εθνικισμού, η οποία βέβαια αλλάζει στον 20ο αιώνα, αλλά το 19ο αιώνα η απάντηση στη βιολογική αιμονή του Φαλμεράγερ είναι ορθάνυχτη. Αυτό είναι το ωραίο. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι η υιοθέτηση της φουστανέλας. Η φουστανέλα ήταν ένα ένδυμα το οποίο οι αλβανόφωνοι κάτοικοι των Βαλκανίων φορούσαν κατά κανόνα. Η προεδρική φρουρά σήμερα, για παράδειγμα, σαν χαρακτηριστικό της έχει τη φουστανέλα, η στολή βασίζεται στη φουστανέλα. Ένα καθαρά αλβανικό ένδυμα, εάν θέλουμε να μιλήσουμε με εθνικούς όρους.